μια δημοκρατική εγρήγορση και μια καταδίκη από όλα τα πολιτικά κόμματα, μετατρέπεται σε ένα θέμα εσωτερικής πολιτικής αντιδικίας ανάμεσα σε δημοκρατικές δυνάμεις. Είναι λάθος αυτό, κύριε Θεοχάρη, να ψάχνετε να βρίσκετε τέτοιου είδους ζητήματα, ενώ το μείζον είναι η καταδίκη από όλους και από τον κύριο Κωνσταντοπούλου αυτή τη συμπεριφορά. Ακριβώς. Ακριβώς. Συμφωνώ στο 100%. Καταδικάσαμε κι εμείς και εσείς και μόνο ο κύριε Κωνσταντοπούλου δεν το έκανε. Αυτό λέμε. Η δημοκρατική εγρήγορση δεν λείπει από εμάς. Είναι απολύτως καταδικαστέο και νομίζω ότι τουλάχιστον σε αυτό το τραπέζι αυτό σαφώς διατυπώνεται. Πάμε παρακάτω στα θέματά μας. Θα περιμένουμε όλα αυτά να ακούσουμε, κύριε Φίλε, αν έχουμε κάτι νεότερο από τη διαπραγμάτευση. Η διαπραγμάτευση με την εξής έννοια. Είμαστε σε καλό δρόμο. Το κοινό ανακοινωθέν Γιουνκέρ Τσίπρα ήταν σημαντικό, όντως. Αλλά εάν υπάρχει προσέγγιση στο ασφαλιστικό, στις εργασιακές σχέσεις και σε άλλα ζητήματα, αυτό σημαίνει ότι έχουν αποχωρήσει ή οι δανειστές ή εμείς. Ακούγονται ένα καρό πράγματα για την αλλαγή του ΦΠΑ. Σενάρια ότι θα έχουμε ένα ενιαίο ΦΠΑ, αλλά με την προστασία κάποιων κατηγοριών. Κάποιων κατηγοριών δεν μπορεί. Ένα ΦΠΑ οριζόντια επηρεάζει τα προϊόντα. Εάν έχουμε δύο ΦΠΑ, αν έχουμε τρεις ΦΠΑ. Προχτές το βράδυ άκουσα και για τρίτο ΦΠΑ. Όπου όντως κάποια προϊόντα θα τα αυξήσει, κάποια θα τα μειώσει. Αλλά οριζόντια πάλι. Όπου ξεπερνάει αυτή την αρχική σας θέση ότι εμείς δεν πρόκειται να πάρουμε οριζόντια μέτρα τα οποία θα έχουν ηφαισιακό χαρακτήρα και θα φύγουν κοινωνικές ομάδες. Τι ακριβώς συμβαίνει? Πρώτα απ' όλα είναι θετικό ότι προχωράει η διαπραγμάτευση και ότι μπορεί να έχουμε τη Δευτέρα, που είναι η ώρα της αλήθειας, ένα σήμα, δεν λέω μια απόφαση, ένα σήμα πάντως, που θα διευκολύνει την χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν γρήγορα εξελίξεις και εντός του μηνός να έχουμε και αποφάσεις. Τώρα ήρθε η σειρά μας να εξηγήσετε και εσείς τι σημαίνει γρήγορα. Τόσο καιρό το λέγαμε στη Νέα Δημοκρατία. Το γρήγορα τι εννοείται? Το πάση θυσία τι εννοείται? Όχι, το γρήγορα σημαίνει. Τώρα ρωτάμε και εσάς. Τρεις μήνες διαπραγμάτευση που επανατοποθέτησαν το θέμα των σχέσεων της Ελλάδας με τους δανειστές, που το καθέστησαν διεθνές θέμα και έξω από τα πλαίσια του μονόδρομου της σκληρής λιτότητας των μνημονίων, είναι αυτό, ότι είναι η στιγμή να προχωρήσουμε σε μια συμφωνία αμοιβαίως αποδεκτή. Βεβαίως, τα μέτρα που θα περιλαμβάνει αυτή η συμφωνία δεν έχουν ακόμα συμφωνηθεί, θα ανακοινωθούν. Δεν θέλουμε να κάνουμε τώρα εμείς μια προσπάθεια διαχείρισης μέτρων πριν ανακοινωθούν. Το σίγουρο είναι όμως ότι οι κόκκινες γραμμές υφίστανται. Εδώ είναι. Και εκεί θα μιλήσουμε. Εδώ είναι να σας πω γιατί. Γιατί οι προηγούμενοι δεν είχαν βάλει κόκκινες γραμμές. Ή λέγανε ότι κάνουμε διαπραγμάτευση έτσι ώστε να μην δείξουμε. Όχι. Δεν είχαν πει εκ των προτέρων. Είπαν κάτι χειρότερο. Αυτό όχι. Είχαν αυτό, πει όχι. Ότι βάζουν κόκκινες γραμμές οι δανειστές. Ωραία. Ακόμα χειρότερο. Να το δεχτώ. Ναι. Αλλά εσείς όμως έχετε βάλει κόκκινες γραμμές, άλλωστε γι' αυτό ψηφιστήκατε. Ναι. Γιατί δεν θα έχουμε μείωση μισθών, δεν θα έχουμε μείωση συντάξεων, δεν θα έχουμε αύξηση φορολογίας. Αυτά τα τρία είναι. Με το ΦΠΑ θα έχουμε αύξηση φορολογίας. Και θα θίγονται και συγκεκριμένα κοινωνικά στρώματα. Δηλαδή, εάν από το 13 πάει στο 16-18 ο ΦΠΑ, τρόφιμα, εστίαση, γενικότερα, ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ, φυσικό αέριο, μεταφορές, εστιατόρια, καφενεία, ζαχαροπλαστεία, εισιτήρια, μέσα μαζικής μεταφοράς, ταξί, κινηματογράφος, ιδιωτικές κλινικές, διαγνωστικά κέντρα. Δέκο, δέκο. Δέκο. Δέκο, τις είπα, δέκο. Θα αυξηθούν. Οπότε καταλαβαίνετε. Μιλάμε για σενάρια ακόμα. Για σενάρια. Άρα λοιπόν δεν θέλω να μπω σε μια σεναριολογία, γιατί μπερδεύεται και ο κόσμος. Θα έρθουν αποφάσεις, θα θυμάται ο κόσμος τα σενάρια. Τις αποφάσεις τα κρίνουμε. Μην του ήρθε όμως και του κόσμου κατά κέφαλα, δεν κύριε φίλε, δηλαδή να τον έχουμε λίγο προετοιμάσει. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται να κάνουμε μασάζ στον κόσμο. Θα καταλάβει. Οι αποφάσεις είναι αποφάσεις. Θα πληρώσει ή δεν θα πληρώσει. Είναι σαφές αυτό. Άρα μην κάνουμε τώρα μια επικοινωνιακή διαχείριση αρνητική ή θετική μέτρων που θα έρθουν ή δεν θα έρθουν. Θα τα δούμε συγκεκριμένα. Δεν μου αρέσει η σεναριολογία για την τσέπη του κόσμου. Πάμε στα συγκεκριμένα θέματα όμως, για τα οποία υπάρχει δέσμευση και μπορούμε να πάρουμε και δεσμεύσεις και εδώ, που συζητάμε. Το πρώτο θέμα αφορά το εργασιακά. Μάλιστα. Τα εργασιακά, όπως θυμάστε, πονηρεύτηκα χτες. Καταργήθηκαν. Τι ονειρεύτηκατε, ότι σας απολύει ο αντένα? Όχι. Γιούλαφι θέλω να σου πει και αυτό που δεν το πιστεύω με τίποτα, γιατί. Αυτό το φαίνεται δουλειά, εσύ. Πολύ πιθανότερο είναι να το φέρνετε. Μα είμαι μέτοχος εδώ. Α, ωραία. Οπότε πολύ πιθανό είναι να απολύσω εγώ κάποιους από τους διευθυντές παρά εκείνη εμένα. Χαριτολογώντας διευθυντές. Δεν κινδυνεύει η θέση σας. Αλλά ονειρεύτηκα γιατί είδα κάτι το εξής, το φοβερό. Ότι υπάρχει πρόοδος και ταύτιση
με προοδευτικές ευρωπαϊκές λύσεις. Όπως για παράδειγμα Γαλλία και Γερμανία. Όπου το συνδικάτο, το σωματείο, το οποίο μπορεί να είναι και της εργοδοσίας, συναποφασίζει με την εργοδοσία αν θα έχουμε απελευθέρωση των απολύσεων. Για σωματικές απολύσεις. Για σωματικές απολύσεις. Ναι. Δεν βλέπω εδώ ότι όχι κύριε, εμείς με νόμο δεν επιτρέπουμε σωματικές απολύσεις. Σας βλέπω να μου πηγαίνετε επί το ευρωπαϊκότερων και προοδευτικότερων, ξεχνώντας το σιριζεϊκότερο. Πρώτα απ' όλα να ξέρετε ότι αυτά που εφαρμόστηκαν στην Ελλάδα επί σειρά ετών δεν ήταν σκέψεις ελληνικές εισαγωγικά, ήταν μεταφορά του ευρωπαϊκού κεκτημένου στην Ελλάδα. Άρα μην εμφανιζόμαστε ότι εμείς είμαστε πιο υπερασπιστές έναντι των ευρωπαϊκών δεδομένων. Αυτό είναι αυτό που λέτε. Δεν είναι, αυτό. Ναι. Είναι σαφές αυτό το πράγμα. Δεύτερον, θέλω να θυμίσω ότι ό,τι πήγε στην Ελλάδα καταργήθηκε. Όχι από εμάς, από την προηγούμενη κυβέρνηση. Εννοώ τα εργασιακά. Αφέθηκε ο κόσμος χωρίς συλλογικές συμβάσεις εργασίας, έρμεο σε μια σκληρή πραγματικότητα ανεργίας και εργοδοτικής αυθαιρεσίας. Εμείς θα επαναφέρουμε ρυθμίσεις και θα δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο το οποίο θα έχει να κάνει, θα ακολουθεί την ευρωπαϊκή προοδευτική πραγματικότητα. Κατηγορούμε αυτό το πράγμα. Πρέπει να σας εξηγήσετε ποια είναι αυτή όμως. Μα θα γίνει νόμος. Γιατί αν είναι σαν νόμο θα έρθει. Ας είναι όπως σας είπα ότι. Κύριε Παπαδάκη, με νόμο θα έρθει. Με νόμο θα έρθει αυτό, δεν θα χωρίς νόμο. Μα εσείς έχετε συγκεκριμένες θέσεις. Αφήστε το ευρωπαϊκό μοντέλο. Βεβαίως έχουμε και είχαμε πει μάλιστα. Το ευρωπαϊκό μοντέλο μπορεί να επιβάλλει, ας πούμε, ξέρω, απελευθέρωση των απολύσεων. Όχι, όχι, ένα λεπτό. Δεν υπάρχει αριστερή κυβέρνηση. Στα πλαίσια του ανταγωνισμού. Δεν υπάρχει κυβέρνηση αριστερή που θα απελευθερώσει τις απολύσεις. Άλλοι τα κάνουν αυτά. Ούτε έτσι ούτε αλλιώς. Θέλω να τονίσω όμως ότι εμείς. Οι γραμμές εξακολουθούν, λέτε. Βεβαίως εξακολουθούν και θα κάνουμε το παν να μην είναι. Εργασιακά, ασφαλιστικό, φορολογικό. Βέβαια, προσέξτε τώρα. Και προηγουμένως ο Γιώργος Ρωμανιάς μας είπε, μας έκανε τις κόκκινες γραμμές, τους άλλαξε την απόχρωση. Λιγάκι. Το ρωτήσαμε για τη 13η σύνταξη. Λέει, μας έχουν πει να μειώσουμε το ποσό που δεν θα είναι σύνταξη 13η, αλλά θα είναι ένα επίδομα. Και το όριο. Και το 700 θα πάει 500. Όριο των δικαιωμάτων. Οπότε θα είναι πολύ μικρότεροι εκείνοι, πολύ λιγότεροι αυτοί που θα πάρουν. Το μόνο δώρο είναι αυτό που δίνει ο Αντένα. Επίσης, για το θέμα της ρήτρας μηδενικού ελλείμματος. Λέει, κοιτάξτε, δεν φταίμε εμείς, την έχουμε καταθέσει στη γραμματεία. Περιμένουμε ένα νομοσχέδιο για να μπει ως τροπολογία. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι δικαιολογία. Θα μπορούσε να έχει μπει ήδη, κύριε Φίλη. Για να δώσετε και μια απάντηση ότι εμείς τις κόκκινες γραμμές και μάλιστα αυτά που έχουμε έτοιμα να θεσμοθετήσουμε, τα προχωράμε. Κύριε Παπαδάκη. Γιατί και εσείς έχετε οι κάνει. Οι σημερινές συντάξεις, οι συνταξιούχοι που παίρνουν σήμερα συντάξεις, δεν πρόκειται να μειωθούν. Αυτή είναι η προσπάθειά μας και αυτό θα το επιτύχουμε. Κύριε και αυτό μας είπε ότι έχει μπει στο τραπέζι. Λέω. Μας αυτό λέω. Για το 3863 που ζητάνε να μείνει σε εφαρμογή. Που σημαίνει μπορεί να είναι μεγάλα τα ποσά μειώσεων των κυρίων συντάξεων 15-16, αλλά όσο περνάει ο καιρός θα μειώνονται περισσότερο. Μειώνονται πολύ περισσότερο. Όμως μιλάμε για τους σημερινούς συνταξιούχους και το θέμα το μεσοπρόθεσμο για το συνταξιοδοτικό και το ασφαλιστικό είναι θέμα διαπραγμάτευσης, διότι ξέρουμε όλοι ότι υπάρχουν πραγματικά προβλήματα. Που συναρτάται όμως η επίλυση του ασφαλιστικού ή μεσοπρόθεσμη με την ανάπτυξη. Τι σενάρια να κάνεις και τι αναλογικές μελέτες με 28% ενέργεια. Άρα κανένα. Λέτε δεν κάνουμε πίσω ανάπτυξη. Στις κόκκινες γραμμές. Αυτό είναι σωστό. Λέμε. Όχι σε οριζόντια μέτρα. Επιμένετε σε όχι σε οριζόντια μέτρα. Επιμένουμε και πρέπει να ρίξουμε τις οριζόντια μέτρα. Η φορολογία οριζόντια. Δεν είναι κάθετη. Ναι, προσέξτε, ναι. Εσείς δεν έχετε πει αυτό. Εσείς έχετε πει ότι, κοιτάξτε, αυτοί που πληρώνανε δεν θα ξεπληρώσουν. Είναι η φορολογία οριζόντιο μέτρο. Πιάνει και τους φτωχούς. Άρα λοιπόν, να ξέρουμε, οι συντάξεις είμαι σαφής. Ναι, όμως αν δεν κάνετε κάτι για να τα πάρετε από τους πλουσίους, όπως λέγατε. Εμείς λοιπόν εκεί θέλουμε να καταλήξουμε. Δέσμευσή σας ήταν ότι δεν θα πάρουμε μέτρα που θα φύγουν αυτές τις τάξεις. Από διαφυγή θέλαμε να πάρουμε χρήματα. Από εκεί ήταν το βασικό σας. Μαζί σας. Ποιος σας είναι ο πληροδίζει. Όταν λοιπόν λέμε θα βάλουμε μηχανές για το ΦΠΑ. Πλαστικό χρώμα. Είναι πλαστικό χρήμα, συγγνώμη. Και επίσης. Όταν. Ακούω τώρα βέβαια και άλλα πολλά ότι. Θα χτυπήσουμε τη διαφθορά. Θα πληρώσουν αυτοί οι οποίοι δεν έχουν πληρώσει και αρχίσαν όπως βλέπετε να πληρώνουν κάποιοι και επώνυμοι. Μακάρι. Θέλω να πω στον κύριο Δένδια. Δεν ο κόσμος έχει τα πληρώσει. Κύριε Δένδια, πώς βλέπετε τις εξελίξεις και τη διαπραγμάτευση της κυβέρνησης. Είπε Παπαδάκη, καταρχήν